Το συγκλονιστικότερο θαύμα του Αγίου Παντελεήμωνα συνέβη σε ασεβή γιατρό. «Τι είναι αυτό το κόκαλο, παπά μου? Πάρ' το από εδώ και τράβα σπίτι σου». Με αυτά τα λόγια ο ασεβής γιατρός έδιωξε τον πιστό ιερέα που έφερε στην άρρωστη πρεσβυτέρα απότμημα του Ιερού Λειψάνου του Αγίου Παντελεήμωνα. Μετανιωμένος όμως επέστρεψε στον ιερέα για να απολογηθεί. Η πρεσβυτέρα είχε όγκο στο στήθος και χειρίστηκε. Μόλις έβγαλαν τον όγκο, δίνουν ένα κομμάτι στον πατέρα Ευάγγελο να το πάει για βιοψία και να φέρει αμέσως τα αποτελέσματα. Μετά την απάντηση της εξετάσεως, οι γιατροί δεν δίνουν ούτε 6 μήνες ζωής στην άρρωστη. Η κόρη του παπά Βαγγέλη λιποθυμά μόλις το ακούει. Ο ίδιος τα χάνει. «Άκου», λέει, «γιατροί να το πούν έτσι ξαφνικά στο παιδί». Στα χέρια του όμως σφίγγει το χέρι του Αγίου Παντελεήμωνα που έχει φέρει μαζί του και προσεύχεται. Βγάζουν την πρεσβυτέρα από το χειρουργείο. Με λαχτάρα ο πατήρ Ευάγγελος ακουμπά πάνω στις γάζες που σκεπάζουν το χειρισμένο στήθος της πρεσβυτέρας το χέρι του Αγίου και γονατιστός προσεύχεται. Εκείνη την ώρα μπαίνει ο χειρούργος με τη μάσκα ακόμη. Βλέπει τη σκηνή και βάζει τις φωνές. «Τι είναι αυτό το κόκαλο, παπά μου? Πάρ' το από εδώ και τράβα σπίτι σου». Ζαλισμένος ο καημένος μαζεύει γρήγορα τα Άγια Λείψανα και προσπαθεί να βρει την πόρτα. Μες στη ζάλη του όμως ακούει την νοσοκόμα να φωνάζει το γιατρό στο τηλέφωνο που τον ζητά επειγόντως η γυναίκα του. Το απόγευμα σταματά μια κούρσα έξω από το σπίτι του ιερέα και με έκπληξη ο παπά Βαγγέλης βλέπει να βγαίνει ο γιατρός. «Πω», σκέφτεται ο γιατρός, «και στο σπίτι μου ακόμα με κυνηγάει». Με φρίκι όμως βλέπει να κατεβαίνει από το αυτοκίνητο και ένας νέος παραμορφωμένος. Το στόμα του είχε πάει στα αυτή του. Αποσβολώθηκε ο παπάς. «Πάτερ μου», του λέει ο γιατρός, «εκείνο το κόκαλο το έχεις?» «Με συγχωρείς, παραφέρθηκα την ώρα που σε διώχνα και μου τηλεφώνησε η γυναίκα μου ότι το παιδί μας που έδινε εκείνη τώρα εξετάσεις έπαθε ξαφνικά αυτή την πάρεση που βλέπεις. Κατάλαβα ότι εγώ έφτεξα και γι' αυτό σε παρακαλώ πολύ διάβασε μας μια ευχή. Τη διεύθυνσή σου στο χωριό την πήρα από την πρεσβυτέρα. Ευχαρίστως, παιδιά μου, ελάτε στο εκκλησάκι. Κράτα, αγόρι μου, το χέρι του Αγίου και γονάτισε». Απλώνω στο κεφάλι του νέου το πετραχύλι και αρχίζω να διαβάζω την ευχή. Καθώς διαβάζω, ακούω θόρυβο κρακ κρακ. Σκέφτομαι, τι συμβαίνει άραγε? Τελείωσα και όταν σηκώθηκε το παιδί, τι να δούμε? Το στόμα του παιδιού είχε επανέλθει στη θέση του. Πατέρας και γιος ρίχνονται πάνω μου. «Παππούλη μου, πώς να σε ευχαριστήσουμε?» «Όχι εμένα, παιδιά μου, τον Θεό και τον Άγιο». Από τότε για πάρα πολύ καιρό ερχόταν τακτικά να προσκυνήσουν και να φέρουν και το λάδι για το καντήλι του Αγίου. Όσο για την πρεσβυτέρα, είναι τώρα περισσότερα από 20 χρόνια που είναι τελείως καλά, χωρίς να κάνει απολύτως καμιά θεραπεία. Μεγάλωσε τα παιδιά της και ζει στο χωριό προσέχοντας το εκκλησάκι με τα τόσα Αγία Λείψανα, μια που δεν υπάρχει πια ο πατήρ Ευάγγελος. Ο γιατρός πολλές φορές έλεγε στον παπα Βαγγέλη: «Εμείς, παπά μου, πρέπει να τα κάψουμε τα βιβλία μας.